κάναμε ευσταθή, αυξήθηκε ο όγκος του νερού. Το βλέπουμε όλοι. Πώς καταλαβαίνετε ότι αυξήθηκε ο όγκος του νερού? Ελάτε. Ανέβηκε η στάθμη. Ξέρετε κάποιο όργανο στο οποίο ανεβαίνει η στάθμη όταν το θερμαίνουμε? Υγρό να έχει μέσα το όργανο. Το θερμόμετρο. Πάρα πολύ ωραία. Να κάνω μια παρατήρηση νωρίτερα πριν πάμε στο θερμόμετρο σε σχέση με αυτό που έλεγα ότι θερμάναμε και το γυαλί και το νερό. Ποιο διαστάλθηκε πιο πολύ, το στερεό ή το υγρό, το γυαλί ή το νερό? Τελικά, αφού μου είπατε ότι ανέβηκε η στάθμη, πες Δημήτρη. Το νερό. Το νερό. Πάρα πολύ ωραία, γιατί αν το στερεό διαστάλωταν πιο πολύ, δηλαδή αυξανόταν ο όγκος του, πιο πολύ σε σχέση με τον όγκο του νερού, τι θα παρατηρούσαμε τότε? Θα κατέβαινε η στάθμη. Θα κατέβαινε η στάθμη, το καταλαβαίνουμε όλοι. Ναι. Άρα λοιπόν τα υγρά σώματα διαστέλλονται πολύ περισσότερο από τα στερεά. Συμφωνούμε?